Γιατί τελευταίος? Εγώ θέλω φόσο μου να... Ναι, το σωστό και αυτό. Αλλά πρέπει να είστε κοντά. Έλα μας μπροστά. Μάριε. Όχι. Μπείτε προς τα δύο, μπείτε προς τα δύο. Και ένας από πίσω μου, αλλά να είμαστε κοντά. Έλα και εσύ λίγο μπροστά ρε Μάρια να σου τραβήξει η κάμερα. Έτσι λέω. Για να δω. Ναι. Έτσι πήγα να κάνω μια μέρα και έσκασα με την πλάτη. Καμπάκι με γύρισε. Όταν πρωτοπήρα αυτό. Κατάλαβα. Είναι άσχημο το πέσιμο τώρα με την πλάτη. Ξέρω, δείτε. Βάου, όχλιο.